Όλοι μας θέλουμε να μας βλέπουν, να μας ακούν και να μας καταλαβαίνουν. Σε αυτή τη σειρά συναντάμε ανθρώπους που για διάφορους λόγους μπορεί να νιώσαν παραμελημένοι ή παρεξηγημένοι. Σήμερα μιλάμε με τη Ροζάνα Εροδότου, αλλά μαθαίνουμε ταυτόχρονα και τον Παναγιώτη. Καλώς όρισες, Ροζάνα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ που μας δίνετε την ευκαιρία να πούμε και εμείς με τη δική μας σειρά το τι βιώνουμε. Αρχικά έτσι να πούμε για σένα να μας πεις λίγο με τι ασχολείσαι. Ναι, είμαι βοηθός διευθύντρια Α στο Γυμνάσιο Αγίας Φυλάξεως, καθηγήτρια μαθηματικών. Ναι, άρα έχω πρωινή ένα σχολείο και έτσι έχω την ευκαιρία το απόγευμα να είμαι με τον Παναγιώτη στο σπίτι. Πώς είναι μια συνηθισμένη ημέρα σου, τι σου αρέσει να κάνεις? Το τι μου αρέσει, το τι πρέπει να κάνω. Άρα ξεκινούμε αρκετά πρωί μέχρι που να ετοιμάσω τον Παναγιώτη θέματα καθαριότητας, να του δώσω τη φαρμακευτική του αγωγή και να ετοιμαστώ να πάω στο σχολείο. 7.30 ξεκινούμε στο σχολείο, τελειώνουμε στις 1.30 και επιστρέφω στο σπίτι με πάλι την ίδια διαδικασία. Ναι, έχουμε τα φάρμακα μας στην περιποίηση του Παναγιώτη μαζί με τα εγγονάκια που έχουμε εδώ. Τι σε κάνει χαρούμενη και τι σου κεντρίζει το ενδιαφέρον? Κοίταξε, κάθε μέρα στο σχολείο είναι διαφορετική, είναι ενδιαφέρουσα, δηλαδή ξυπνώ το πρωί και θέλω να πάω στο σχολείο. Τελειώνοντας όμως, ερχόμαστε σπίτι που πάλι έχοντας την οικογένεια κοντά, πάλι με γεμίζει. Θέλω έτσι να δούμε πώς ξεκίνησε η τετραπληγία του Παναγιώτη. Ο Παναγιώτης πήγαινε κανονικά σχολείο στο δημοτικό, είχαμε κάποια μαθησιακά προβλήματα, αλλά ξέροντας από τους μαθητές, ναι, αρκετοί μαθητές έχουν μαθησιακά προβλήματα, άρα τον βοηθούσαμε, ήταν εντάξει. Μετά, σε ηλικία 10 χρονών, είχε το πρώτο επιληπτικό επεισόδιο. Μας είπαν οι γιατροί είναι τίποτε, κάτι που θα περάσει. Μετά από 6 μήνες είχαμε το δεύτερο επιληπτικό επεισόδιο, τότε θορυβηθήκαν και οι γιατροί. Αρχίσαμε τις εξετάσεις, σιγά σιγά ξεκίνησε να έχει δυσκολία στην κίνηση και στην ομιλία και καταλήξαμε να είμαστε σε τετραπληγία τώρα. Νιώσατε ποτέ αποκλεισμένοι? Ο Παναγιώτης ώσπου πήγαινε σχολείο ήταν αρκετά χαρούμενος με τους συμμαθητές, με τους καθηγητές, με τους συνοδούς του, άρα δεν ένιωθε τον αποκλεισμό, εκτός από κάποια άτομα που παλιά ήταν καθημερινά στο σπίτι μας, μετά με τα προβλήματα του Παναγιώτη σιγά σιγά απομακρυνθήκαν. Ο Παναγιώτης τους ήθελε κοντά του, αλλά ήδη εν μας έδιωσαν την αναγκαία προσοχή ή το χρόνο που ήθελε ο Παναγιώτης. Αλλά σιγά σιγά ξεπεράσαμε το και τούτο, έμειναν κοντά μας ανθρώποι που μπορέσαν, που μας βοηθήσαν. Θυμάσαι κάποια στιγμή που σας σημάδεψε? Σίγουρα. Μια από τις πιο δύσκολες, γιατί είναι πολλές οι δύσκολες στιγμές που πέρασαμε με τον Παναγιώτη, αλλά μια από τις πιο δύσκολες στιγμές ήταν όταν το 2018 είχαμε μπει στην εντατική με τον Παναγιώτη να έχει κάπου 100 επιληπτικά επεισόδια την ημέρα. Τον είχα βάλει σε καταστολή και συνεχίζονταν τα επεισόδια και μας είπαν οι γιατροί ότι έρχεται το τέλος. Τι υποθέτουν συχνά οι άνθρωποι για εσάς πριν σας γνωρίσουν? Επειδή ζω μες στην τρελή χαρά, δεν καταλάβουν τίποτε. Ένα αφήνω να φανεί κάτι. Ναι. Ναι. Υπάρχουν στην κοινωνία κάποια στερεότυπα που ίσως σας πληγώνουν? Όχι, έμαθα να μην ζητώ κάτι από κανέναν και έτσι είμαστε, ναι, δεν έχει κάτι που να πω ότι θα ήθελα να ήταν διαφορετικό. Ναι, μπορώ να αντιμετωπίσω οποιαδήποτε στερεότυπα υπάρχουν γύρω μου, άρα είμαστε εντάξει. Δύσκολο να περιμένεις να αλλάξει κάτι. Είσαι σε πιο πολύ ανησυχία, σε πιο πολύ άγχος, ενώ όταν τα δεχτείς όλα, μετά προχωράς πιο εύκολα εσύ. Τι θα έλεγες σε εκείνους που σας κρίνουν χωρίς να σας γνωρίζουν? Ο καθένας μπορεί να κάνει ό,τι θέλει, ειλικρινά δεν με πειράζει καθόλου το τι λένε οι άλλοι, αλλά αν με γνωρίσει κάποιος, έστω και να με γνωρίσει, καταλαβαίνει τι άνθρωπος είμαι, άρα τα λάθη που κάνουμε να αποδεχτά. Δεν νιώθω να υπάρχει κριτική για το άτομο μου. Ναι. Τι σας δίνει δύναμη και τι σας βοήθησε στις δύσκολες στιγμές? Κοίταξε, ο Παναγιώτης πάντα ήταν πολύ θετικός, δηλαδή μπορεί να είχε αρκετά επιληπτικά επεισόδια και να το ρωτά κάποιος «Παναγιώτη μου είσαι καλά» και να λέει «Ναι, μια χαρά είμαι, γιατί τι έχω».
άμα ο ίδιος που επερνούσε τόσα το εδεχόταν, Μμμ. η δύναμη είναι από τον Παναγιώτη και σίγουρα από το Θεό. Ναι. Υπάρχουν άνθρωποι γύρω σας, επειδή πριν αναφερθήκατε στο ότι φύγαν κάποιοι άνθρωποι από τη ζωή σας και μείναν οι καλοί, ας πούμε. Οι πιο... Έμειναν όσοι μπορούν να μας δεχτούν όπως Ναι. είμαστε, ναι. Όχι πως είναι καλοί άλλοι, αλλά Ναι. μπορεί να μην μπορούσαν να αντέξουν το ότι περνούσαμε, ναι. Άρα υπάρχουν άνθρωποι που σας στηρίζουν ιδιαίτερα. Ναι, σίγουρα, σίγουρα. Έχουμε Μμμ. ανθρώπους, εννοείται τα παιδιά μου, ο σύζυγος και κάποιοι φίλοι αρκετά στενοί που, ναι. Μμμ. Και η νονά του Παναγιώτη που είναι πάντα δίπλα μας, μια θεία του που είναι καθημερινά μαζί μας, ναι. Ποιες αλλαγές θα ήθελες να δεις στην κοινωνία και ειδικότερα σε... μπορούμε να μιλήσουμε σε ένα πιο γενικό πλαίσιο, όχι μόνο τα άτομα με αναπηρία, αλλά και γενικά με ιδιαιτερότητες. Του Παναγιώτη άρεσε του ιδιαίτερα ο αθλητισμός. Μμμ. Άρα όταν ήταν εφικτό να πάμε κάπου, μέχρι το 18 που μπορούσε να μου δείξει ότι του άρεσε να πηγαίνει κάπου, πηγαίναμε και όλοι οι φορείς ήταν πάρα πολλά βοηθητικοί. Δηλαδή έκαναν το αδύνατο δυνατόν να φέρουν τον Παναγιώτη στο σημείο που έπρεπε για να απολαύσει και τα παιχνίδια και να μην είχε καθόλου δυσκολίες. Άρα ήμασταν εντάξει, δεν είχαμε κάτι που να ζητούσαμε για να μην μας το έκαναν οι άνθρωποι γενικά. Και στον αθλητισμό, αλλά και στα νοσοκομεία μας, στους γιατρούς μας. Μμμ. Ναι. Τι δραστηριότητες του αρέσκουν του Παναγιώτη? Σίγουρα το ποδόσφαιρο, Μμ. φανατικός ανορθωσιάτης, άρα δεν χάναμε μάτς της ανόρθωσης στο ποδόσφαιρο, στο βόλεϊ. Μμμ. Ναι. Ναι, άρα ναι, ήμασταν στα γήπεδα συνεχώς. Αν μπορούσες να δώσεις μια συμβουλή σε κάποιον που αυτή τη στιγμή για κάποιο λόγο μπορεί να νιώθει αποκλεισμένος, αποκλεισμένη, τι θα έλεγες? Εντάξει, πρώτα απ' όλα πρέπει, αν κάποιος έχει κάποιο πρόβλημα, πρέπει να το αποδεχτεί. Αν δεν αποδεχτείς το πρόβλημα, τότε είσαι μίζερος και συνέχεια ψάχνεις να βρεις κάπου αλλού κάτι για να σταθείς. Πρέπει ο ίδιος να το καταλάβει, να το πάρει απόφαση ότι τούτες είναι οι συνθήκες οι δικές μου και να κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί. Δεν πρέπει να περιμένουμε από τους άλλους. Θα βρεθούν άνθρωποι δίπλα που να τους στηρίξουν. Αλλά πρέπει ο ίδιος πρώτα να καταλάβει ότι ναι, έτσι είναι το πρόβλημα μου, το δέχομαι και προχωρώ. Μμμ. Τι μπορούμε να μάθουμε από εσένα, αλλά και από τον Παναγιώτη? Η θετικότητα του Παναγιώτη ήταν το κάτι άλλο, δηλαδή και με τους γιατρούς πάντα ήταν το χαμόγελο του. Παναγιώτη μου πονούμεσαι, είναι εντάξει, Παναγιώτη μου να κάνουμε το τάδε, εντάξει, ήταν δεχτικός σε όλα και τα έβλεπε όλα πάντα θετικά. Εντάξει, αυτό, δύναμη που έχει ο άνθρωπος μέσα του. Πάμε τώρα στο κομμάτι της υγείας και του συστήματος υγείας. Πώς είναι γενικά οι εμπειρίες σας με το σύστημα υγείας? Όποτε χρειάστηκε να νοσηλευτούμε, μέσα των νοσηλευτικών προσωπικών, γενικά οι συνθήκες ήταν άψογες. Στην εντατική που είχαμε περάσει 3 μήνες, ήταν οι άνθρωποι εκεί καθημερινά στο πλευρό μας. Ό,τι χρειαζόμαστε από τον προσωπικό μας γιατρό, πάντα εντάξει, με έφερε στον Παναγιώτη να τον ταλαιπωρήσεις, θα έρθω εγώ στο σπίτι να το δω. Άμεση ανταπόκριση γενικά από το σύστημα υγείας. Μας παρέχουν αρκετά πράγματα που, εντάξει, ναι, κάνουν τη ζωή μας πιο εύκολη. Ό,τι χρειαστούμε, έστω και μέσω τηλεφώνου να μας δώσουν μια συμβουλή. Μμμ. Ναι. Εν βρήκα κάτι που να πω, εντάξει, θα έπρεπε να ήταν διαφορετικό. Μμμ. Κάποια σκευάσματα που μας φέρνουν, εντάξει, μπορεί να μην είναι τα καλύτερα, αλλά όταν τους το αναφέρομαι, τότε ναι, μπορούν και διορθώνουν τα. Μμμ. Το μόνο πράγμα που σκεφτόμαστε που μας προβληματίζει και εμένα και το σύζυγο είναι αν εμείς πάθουμε κάτι. Ναι. Τότε τι γίνεται ο Παναγιώτης. Μμμ. Οι Και- δομές ναι, που δεν ναι, υπάρχουν ναι. για τέτοια άτομα. Γιατί υπάρχουν και άτομα τα οποία δεν έχουν αδέρφια που να μπορούν να Ακριβώς. συμβάλλουν. Ναι, και πάλι θα ήθελα στα αδέρφια του όχι να τους φορτώσω τον Παναγιώτη, να τους δώσω έτσι μεγάλο πρόβλημα. Ήδη περνούν δύσκολα Μμμ. λόγω του Παναγιώτη. Αλλά θα ήθελα να λάβουν την ευθύνη. Πρέπει η κυβέρνηση μας κάτι να κάνει για τούτα τα άτομα. Μμμ. Αλλά να είναι κάπου καλό, όχι απλά μπαίνουν μέσα σε έναν ίδρυμα και απλά δίνουμε τους φαΐ και τα φάρμακα. Να έχουν Ναι. κάποια ευαισθησία, κάποια φροντίδα τα παιδιά τούτο. Τα γκουνάκια σας που τα είδαμε και πριν, πώς βιώνουν, πώς αντιλήφθηκαν τον Παναγιώτη?
Επειδή γεννιούνται και έρχονται εδώ, Ναι. άρα ζουν τον Παναγιώτη όπως είναι τώρα. Μμμ. Μόνο η μεγάλη εγγονή τον είχε ζήσει τότε που μιλούσε, που μπορούσαν να ανταλλάξουν κουβέντες. Άρα δέχονται τον Παναγιώτη. Όταν τους πω εγώ θέλουν να κάνουμε κάτι, παιδιά, εν ώρα για τα φάρμακα του Παναγιώτη. Περιμένετε. Δείχνουν υπομονή, δέχονται τον. Κάθε φορά όταν μπούμε για την οικογένεια, σίγουρα και ο Παναγιώτης μέσα. Όταν έχουν μια εκδήλωση, λένε «Γιαγιά, μπορείς να φέρεις και τον Παναγιώτη». Δηλαδή θέλουν να είναι μέσα στην παρέα τους. Ναι. Και ο ίδιος φαίνεται να τον ευχαριστεί πολύ όταν είναι γύρω του τα παιδιά. Θορυβώδης αρκετά, αλλά του αρέσει. Ναι, το βλέπεις ότι ικανοποιείται όταν είναι κοντά τα παιδιά. Ναι. Τούτο που είχατε πει πριν για το που καταλήγουν τα παιδιά όταν φύγουν οι γονείς, Ναι. υπάρχει κάποιος σύνδεσμος, κάποια ομάδα γονέων που μπορεί που κάνει κάτι παραπάνω για να πιέσει την κυβέρνηση, ας πούμε. Δεν ξέρω, σαν ο σύνδεσμος μας, σύνδεσμος μειοπαθών που είμαστε, γιατί το σύνδρομο που έχει ο Παναγιώτης είναι κάτι πολλά σπάνιο. Όταν είχαμε πάει στην Αμερική, μόνο 7 παιδιά ήταν κατεγραμμένα με το συγκεκριμένο σύνδρομο ανά το παγκόσμιο. Δηλαδή γίνονται έρευνες. Δεν έχουμε κάποιο σύνδεσμο συγκεκριμένα για το πρόβλημα του Παναγιώτη. Έχει το Batten disease, το CLN6, πάρα πολλά σπάνιο σύνδρομο. Άρα δεν έχουμε κάποιο σύνδεσμο για το συγκεκριμένο σύνδρομο ή κάπου να υπάρχει κάτι, δεν είμαι ενημερή. Έχετε νιώσει ποτέ ότι γιατροί, νοσηλευτές, προσωπικό μπορεί να τύχουν να μην σας καταλάβουν σε κάτι, να σας κρίνουν σε κάτι και πολλά να μην καταλάβουν? Όχι, μόνο τότε που ήμασταν στην εντατική που μας είπαν προετοιμαστείτε, φεύγει ο Παναγιώτης, που ήθελαν να μας φέρουν ψυχολόγο να μας μιλήσει ότι θα έφευγε ο Παναγιώτης, τότε τους είχαμε ζητήσει να χρησιμοποιήσουμε την κάναβη, γιατί τα 2 μου αγόρια τα πιο μεγάλα το είχαν ψάξει και είχαν δει ότι ναι, στα επιληπτικά επεισόδια βοηθάει η κάναβης, ιατρική κάναβης. Τότε χρειάστηκε να πάρουμε έγκριση από τον Υπουργό Υγείας. Μας άφησαν από μόνοι μας να τη χρησιμοποιήσουμε. Εν είχαν γνώση ούτε κάποιοι εντατικολόγοι, το ήξεραν και μου λένε ζήτα το και πέμενε. Το είχαν ζήσει στη Γερμανία ένας εντατικολόγος συγκεκριμένος και μου λέει ζήτα το βοηθά. Άρα έπρεπε εμείς αγώνες να το ζητήσουμε. Το καλό ο Υπουργός Υγείας μας είχε δώσει την έγκριση, το χρησιμοποιήσαμε. Και τότε έγινε το θαύμα. Μέσα σε λίγες μέρες ο Παναγιώτης κατάφερε, βγήκε από την εντατική και ήρθαμε και στο σπίτι μας. Άρα, ναι, κάποιες φορές από άγνοια κάποιοι γιατροί δεν θέλουν να χρησιμοποιήσουμε κάτι που από ό,τι φάνηκε και στον Παναγιώτη και σε άλλους ανθρώπους βοηθά πάρα πολλά. Άρα, τούτο το μήνυμα θέλω να το δώσω, γιατί πρέπει η ιατρική κάναβης να χρησιμοποιηθεί. Είναι νόμιμη η ιατρική κάναβης ή ακόμα? Το CBD είναι νόμιμο, να υπάρχουν και καταστήματα παντού που μπορείς να το πάρεις. Το THC όμως πρέπει να πάρεις έγκριση από το Υπουργείο για να το χρησιμοποιήσεις. Ναι. Απλά δεν εγκρίθηκε ακόμα η επιληψία για να μπορεί να χρησιμοποιηθεί το THC. Ο Παναγιώτης είναι ο μοναδικός που τον είχαν εγκρίνει λόγω της κατάστασης, αλλά ναι, μπορούν να το ζητήσουν κι άλλοι. Εύχομαι ο Υπουργός Υγείας μας να το καταλάβει και να βοηθήσει ανθρώπους που το χρειάζονται. Αλλά κατά τα άλλα, οι γιατροί μας ήταν πάρα πολλά βοηθητικοί. Ναι, και οι νοσηλευτές. Έχουμε τον νοσηλευτή μας που έρχεται στο σπίτι, πάντα χαρούμενος, πάντα να αστιέψει με τον Παναγιώτη. Είναι ευτυχώς από την ίδια ομάδα. Άρα, ναι. Εντάξει, δεν έχουμε κάποιον παράπονο από το ηγεσία, από τους νοσηλευτές, από τους γιατρούς μας. Ναι. Πριν αναφερθήκατε να γίνει advice σε ψυχολόγος, να σας μιλήσουν οι ψυχολόγοι. Ναι. Έγινε σας κάποια συνεδρία για το πώς Μας είχαν πει ότι θα μας έφερνα ψυχολόγο, διότι έβλεπαν ότι ο Παναγιώτης θα έφευγε. Αφού βγήκαμε από την εντατική όμως και ήρθαμε σπίτι, ο σύνδεσμος μας έχει ψυχολόγο που μας είπε αν χρειαστούμε οτιδήποτε να πάμε. Αλλά και ο Παναγιώτης εδεχόταν το πρόβλημα του και ήταν πολλά θετικός. Δηλαδή, κάθε χρόνο πηγαίναμε ταξίδι στην Ελλάδα. 2-3 εβδομάδες, γιατί του άρεσε να γυρίζει τα μοναστήρια, του άρεσε η Ελλάδα να μπαίνει σε πλοία, πράγματα. Ήταν πολλά καλή ψυχολογία του. Και όταν πήγαινε σχολείο, ήταν αρκετά καλή ψυχολογία του. Δεν χρειαστήκαμε κάτι. Έχουμε τη βοήθεια του Θεού, αλλά
πιστεύω είμαστε εντάξει. Δεν ξέρω οι άλλοι πώς μας βλέπουν, αλλά το τι νιώθουμε εμείς είναι ότι είμαστε οκ. Ναι. Ποιες ήταν οι εμπειρίες σας σχετικά με την ενημέρωση? Σας εξηγήθηκαν όλα με σαφήνεια? Κοίταξε, για αρκετόν καιρό ψάχναμε το θέμα. Γιατί δεν μπορούσαν να καταλάβουν το τι είχε και προκαλούσε το. Είχαμε κάποιες λάθος διαγνώσεις από κάποια νευρολόγο στην Ελλάδα, αλλά και η ίδια δεν μπορούσε να καταλάβει ότι ήταν το συγκεκριμένο σύνδρομο. Απλά ο γενετιστής, μπορώ να αναφέρω ονόματα, Ναι, ο γιατρός φυσικά. ο Ταντελές, πάλι ανορθωσία της, είπε δεν μπορώ να βλέπω τον Παναγιώτη κάθε φορά να γίνεται και χειρότερα, πρέπει να το βρω. Άρα έκαναμε κάποιες γενετικές εξετάσεις και ανακαλύψαμε το συγκεκριμένο σύνδρομο. Άρα το 2015 ανακαλύψαμε. Ξεκίνησε το 2003 τα προβλήματά μας και το 2015 ανακαλύψαμε το συγκεκριμένο σύνδρομο. Το οποίο πάλι η κυβέρνηση μας είχε στείλει Αγγλία, Γερμανία, αλλά δεν το είχαν ανακαλύψει. Και μετά όταν ξέραμε τι ήταν το συγκεκριμένο σύνδρομο, βρήκαμε εμείς κάποιο πανεπιστήμιο στην Αμερική και έτσι πήγαμε να κάνουμε το ταξίδι για να δούμε αν μπορούσε να μπει σε κάποια trials που έκαναν για συγκεκριμένο φάρμακο, αλλά μας είχαν πει ότι ήταν αρκετά μεγάλος, άρα δεν είχαν αρκετά άτομα για να ξεκινήσουν trials. Ναι. Έχετε φοβηθεί να πείτε κάτι, ας πούμε, προσωπικό σε γιατρό ή νοσηλευτή? Ίσως γιατί μπορεί να σας κρίνουσει? Όχι. Ένιωθα άνετα πάντα και με τους γιατρούς και με τους νοσηλευτές. Ναι. Να τους πω ή τις ανησυχίες μου ή τους φόβους μου ή κάποιες προτάσεις. Διότι όταν έχεις εσύ το άτομο στο σπίτι και βλέπεις το βιώνεις το καθημερινά, βλέπεις αρκετά πράγματα. Άρα ναι, ήμουν άνετη στο να τους πω το τι βιώναμε και να μπορούν και ήδη να μας βοηθήσουν. Ναι. Θέλω να ρωτήσω, ο Παναγιώτης είναι σε θέση να βγει εκτός σπιτιού? Ναι. Για να ρωτήσω για τις υποδομές στο δρόμο. Μπράβο. Εντάξει, σίγουρα έχουμε τα αναπηρικά καροτσάκια μας που πάμε. Απλά μετά το 18 που έγινε δύσκολη μετακίνηση του, δύσκολο να σταθεί στα πόδια του για να μπει στο αυτοκίνητο, βάλαμε καρέκλα στο αυτοκίνητο που βγαίνει έξω και πάει ακριβώς όπως είναι η καρέκλα του αυτοκίνητου, βγαίνει έξω. Εντάξει, ξέρουμε το παρκάρισμα στα πεζοδρόμια. Έχει και αρκετούς γιατρούς, χωρίς να τους κρίνω, που έχουν αρκετά μεγάλα ανσασέρ για να μπούμε μέσα, να ανέβουμε πάνω, άλλοι δεν έχουν καθόλου ανσασέρ για να μας βοηθήσουν. Εντάξει, αλλά κάνουμε ό,τι μπορούμε. Με την ανταπόκριση του κόσμου στο δρόμο, ας πούμε, παρκάρισμα σε ράμπα, παρκάρισμα σε χώρο να... Ναι, τούτα έχουμε τα. Ελαφρώς καλύτερα από ό,τι ήταν παλιά, αλλά πάλι συνεχίζουν να τα έχουν. Και για να μην τους κρίνουμε, κάποιες φορές κάνουμε τα και εμείς. Άρα, ναι, πρέπει να μάθουμε να σεβόμαστε τις ανάγκες του καθενός. Τι πιστεύετε ότι λείπει από το σύστημα υγείας έτσι ώστε όλοι να μπορούν να νιώθουν ασφαλείς και με αξιοπρέπεια? Τι λείπει? Εμείς, όπως σας έχω πει αρκετές φορές, εν βρήκαμε κάτι που να μην μας το παρέχουν. Ό,τι χρειαζόμαστε, παρέχουν μας το. Όποτε τους χρειαστούμε είναι παρόντες, άρα δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι που να μας έχουν δυσκολέψει. Ναι, για μας ήταν εντάξει, δεν ξέρω για άλλες ασθένειες, άλλα πράγματα, αν έχουν κάτι που δεν τους το παρέχουν, αλλά για μας ήταν εντάξει. Ναι. Θέλετε να μου πείτε κάτι άλλο το οποίο μπορούμε να συζητήσουμε για την εμπειρία σας? Ίσως κάτι που ξεχάσαμε, που θέλετε να ακουστεί, να μάθουν οι φοιτητές και που μας βλέπουν? Ναι. Τι άλλο? Χρειάζεται υπομονή, αγάπη, γιατί τα άτομα τούτα τα συγκεκριμένα θέλουν και καταλαβαίνουν αν είσαι τζαμέ γιατί τους νοιάζεσαι ή απλά κάνεις τη δουλειά σου. Είναι πολλά βασικό να νιώθουν την αγάπη. Γιατί και στην αρχή του προβλήματος του Παναγιώτη, σίγουρα εκνευριζόμουν. Λέω, άτε Παναγιώτη, πάλι να πάμε τουαλετσανάτε, πάλι τούτο. Ύστερα λέμε, τι θέλεις να κάνω, αφού δεν μπορώ να πάω μόνος μου. Άρα, ναι, πρέπει να έχουν υπομονή. Πρέπει να έχουν υπομονή και αγάπη. Αυτά. Έτσι, λίγο πριν κλείσουμε, θέλω να μου πείτε ένα quote
έναν απόφθεγμα το οποίο έτσι το κρατάτε και συνεχίζετε στη ζωή σας, ή κάτι που αρέσκει του Παναγιώτη, κάποιον τραγούδι που μπορεί να του αρέσκει, οτιδήποτε. Ναι. Είχε κάποια συγκεκριμένα τραγούδια που του αρέσκαν, αρέσκει του πάρα πολλά η μουσική, γι' αυτό και τώρα που είναι πάνω στο κρεβάτι, έστω και που κοιμάται, έχουμε πάντα τη μουσική αναγμένη, αλλά είναι το εγώ είμαι καλά, γιατί τι έχω. Άρα τούτο είναι τούτο που μου έδιωσε πάντα δύναμη για να προχωρώ κι εγώ. Άμα ο ίδιος που δεν μπορεί να μετακινηθεί εν καλά, εγώ που μπορώ και περπατώ, έχω λόγο να παραπονιούμαι για οτιδήποτε. Άρα πρέπει να είμαστε ευγνώμονες και εντάξει, ό,τι καλύτερο μπορούμε να κάνουμε στη συγκεκριμένη περίπτωση. Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που μας άνοιξες στο σπίτι σου, να έρθουμε εδώ. Εγώ σας ευχαριστώ. Και Εύχομαι να βοηθήσει το τι είπαμε. Ναι. Και εύχομαι ό,τι καλύτερο και για σας, για τα παιδιά σας, για τα εγγόνια σας και για τον Παναγιώτη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, καλή συνέχεια και εύχομαι στους φοιτητές να κάνουν ό,τι καλύτερο μπορούν. Λοιπόν, η Ροζάνα μας έδειξε σήμερα πώς η δύναμη μπορεί να κρύβεται πίσω από μία ήσυχη φωνή. Καθένας μας αξίζει να τον βλέπουν για αυτό που είναι. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.